εκεί. Να σας εξηγήσω λίγο τι θα γίνει. Βάζω και την πλούσα να είμαι κομψός. Θα κάνουμε το εξής. Από εδώ και πέρα θα σταματήσουμε να κάνουμε τα weekly vlogs, γιατί νιώθω, που τα βλέπαμε χθες προχθές, ότι έχουν κουράσει και νιώθω ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Και θα ανεβάζω ένα βίντεο κάθε μέρα σε αυτό το κανάλι που βλέπεις αυτή τη στιγμή, δηλαδή κάπου εκεί πέρα θα το βλέπεις, στο οποίο θα είναι 100% raw και θα δείχνω όλη μου την καθημερινότητα μέχρι να πετύχουμε το στόχο και να βγάλουμε 1 εκατομμύριο ευρώ. Raw, long form, τα πάντα. Και στο main κανάλι θα ανεβαίνει ένα τον μήνα, στο οποίο θα είναι όλα τα πράγματα μαζί σε ένα βίντεο, σαν ντοκιμαντέρ, full high quality, δεν θα μπορείς να μην το δεις. Και σε 5 λεπτά έχουμε team call και αυτό πρέπει να το calendar. Έχουμε, δεν φάνηκε αλλά θα το δείξω σε screenshot. Έχουμε γύρισμα σε 1 ώρα, θα κάνω λίγο γυμναστικούλα, έχουμε team call σε 4 λεπτά και μετά πρέπει να κάνουμε και το εξής, πρέπει να φτιάξουμε το structure του ντοκιμαντέρ. Οπότε αυτό. Είμαστε εδώ πέρα, 6 ώρα, team call. Ένα γεια. Τι ώρα είναι? 7 παρατέταρτο και πάμε στο γύρισμα. Πάμε να κάνουμε γύρισμα με την Gateway, με τον Ανέστη από το Gateway. Let's go! Τι είναι ο Gateway, ρε? Συνεργάτης. Συνεργάτης. Τι κάνει αυτό? Πουλάει θήκες, κινητό, αξεσουάρ και όλα τα συναφή. Ξαφνικά μεταλλάχθηκε. Μόλις ανάβει η κάμερα από πήρε όλα από μία. Κοίτα, αυτή είναι ωραία φωτογραφία μέσα από εκείνη τη τέτοια. Ωραίουτσικα είναι. Ναι, καλή φάση εδώ. Μόνο να ανεβαίνεις, δηλαδή κάθε ανέβασμα είναι βάσανο, ρε. Να πας στο αμάξι και να ανέβεις, είναι βάσανο. Ειδικά θυμάμαι τότε που κάναμε script τα πρώτα βίντεο, δεν γίνεται αυτά να μην μπήκανε ποτέ. Ήτανε από τα πιο source clips, τα πιο aesthetic. Εκεί πέρα να έχουμε χαρτιά, εκεί πέρα να γράφουμε, να κάνουμε, να Το θέμα είναι, τα πει στην ταινία. 40 λεπτά clips 4K. Σιγά μην τα κατέβαζε ο Τάσος για να τέτοιο. Θα μπει στην ταινία όμως. 2 λεπτά. Θα μπει στην ταινία. Ναι, εντάξει, ταινία, ναι. Εδώ, μωρέ. Καλή φάση. Ήρθαμε εδώ πέρα, κάνουμε το γυρισματάκι, περιμένουμε τον Ανέστη που κάπου πήγε. Είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε βιντεάρες viral. Οκ, πάμε. Έλσα, πες 2 λόγια στο daily vlog, μου θα είναι daily από εδώ και πέρα. Ήρθαμε να κάνουμε το βίντεο. Κάνουμε βίντεο για αυτά. Βάζω για το vlog. Το πιο viral παιδικό σε φωτιστικά. Λοιπόν, μόλις τώρα τελειώσαμε το γύρισμα, η ώρα είναι 11 και 6 και πηγαίνουμε σπίτι. Εγώ έχω κλείσει, έχω ακόμα δουλειά. Δεν έχω κουραστεί, μια χαρά. Πάω να κάνω άλλη δουλειά. Έχω πιει 4 καφέδες και δεν νιώθουμε τίποτα. Συνεχίζουμε. Έχουμε άλλο ένα γύρισμα με την Gateway Τετάρτη, που θα φύγουμε και για Αθήνα μετά κατευθείαν. Τα ζουβλάκια μου. Άνοιξε το τηλέφωνο και πάτα το κουμπί. Και πρέπει να βγάλω ένα story. Λοιπόν, από αύριο αλλάζουν όλα. Αύριο θα βάλω ένα link εδώ πέρα από ένα YouTube βίντεο και θέλω να το δεις. Ό,τι ήξερες έως τώρα για το 1 Million Project πρόκειται να αλλάξει. Δες το βίντεο το οποίο θα ανεβάσω αύριο και την ανακοίνωση την οποία θα κάνω. Stay tuned. Λοιπόν, από αύριο το story live. Αύριο θα βάλω ένα link εδώ πέρα. Λοιπόν, τι θα γίνεται για να
το κάνουμε με μια κατακλείδα γενικά, γιατί θα είναι το πρώτο βίντεο το οποίο βλέπεις. Σαν αυτό το βίντεο λογικά που θα έχεις δει από το χθες στο story το οποίο με είδες μόλις να δημιουργώ. Θα είναι ένα βίντεο την ημέρα σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι το οποίο έχω μόλις δημιουργήσει, το οποίο θα λέγεται Unfiltered κάτι τέτοιο, και θα ανεβάζω ένα βίντεο long form από όλη μου την καθημερινότητα κάθε μέρα. Τώρα, άμα το οτιδήποτε πάει λάθος, για τον οποιοδήποτε λόγο θα ενημερώνεσαι. Δηλαδή είναι 100% αυθεντικό, 100% αληθινό. Και ο στόχος μου μέσα αυτό είναι να σου δείξω όντως 100% το behind the scenes. Γιατί όταν έκανα το weekly ήταν τόσο πολύ περιεχόμενο το οποίο απλά δεν μπορούσε να βγει και δεν μπορούσα να πω πράγματα τα οποία όντως νιώθω, γιατί απλά άλλαζε η δόνηση. Οπότε ο στόχος μου αυτό είναι να είναι μια σειρά για κάποιον ο οποίος θέλει να έρθει 100% μαζί μου στο ταξίδι του και το βράδυ πριν κοιμηθεί να δει τι έκανε ο παίχτης που θέλει να βγάλει 1 εκατομμύριο, με λίγα λόγια. 100% ωραίο, 100% αληθινά. Ελπίζω να έχει ενδιαφέρον και να το γουστάρετε. Θα είναι 100% αληθινό. Το είπα και πριν, αλλά θέλω να το πω λίγο τώρα πιο ολοκληρωμένα. Ένα βίντεο τον μήνα θα ανεβαίνει στο YouTube, ενώ από το challenge, το οποίο θα είναι πιο κινηματογραφικό, θα είναι full high quality και θα είναι στην ουσία το αφήγημα όλου του μήνα. Επίσης αυτή τη στιγμή, για να δώσω και ένα update, φτιάχνουμε καινούργιες στρατηγικές για το πώς θα κινηθούμε στην αγορά, έτσι ώστε να πετύχουμε το στόχο, που ο στόχος είναι 50 πελάτες και 500 άτομα μέσα στο Academy. Αυτό το μήνα σκοπεύουμε να κάνουμε ένα flash sale με ένα πολύ ωραίο τρόπο, θα το δείτε. Σήμερα η μέρα ήταν γεμάτη. Ξύπνησα το πρωί team call, μετά είχαμε report ανάλυση, 12 είχαμε no mercy strategy, δηλαδή να δούμε το περιεχόμενο, πώς θα το προσαρμόσουμε εμείς. Μετά φτιάξαμε κάτι σοπής, είχαμε 2,5 μια συμβουλευτική, 4 η ώρα website call. Μετά κάναμε γυμναστική και σκεφτήκαμε για το project. Τότε μας έρθει η ιδέα, το ρίξαμε κατευθείαν. Γύρισμα με Ανέστη, γυρίσαμε τώρα και έχουμε μια συμβουλευτική σε 2 λεπτά στις 12 η ώρα. Ακόμα δουλεύουμε. Δεν έχω προλάβει καν να φάω, κάνω διατροφή ακόμα. Πήρα τώρα 5 σουβλάκια. Συνειδητοποίηση. Από τότε που άρχισα να κάνω διατροφή, πλέον έχω κάνει adapt το μετάνητο ότι δεν με νοιάζει καν αν αυτό που θα φάω είναι ωραίο ή δεν είναι ωραίο. Δεν με νοιάζει καν τι γεύση έχει. Με ενδιαφέρει απλά να κάνει τη δουλειά του. Και με το να κάνεις adapt αυτό το mindset, νιώθεις πολύ καλύτερα, γιατί απομακρύνεσαι από τις σαρκικές ανάγκες του σώματός σου και έχεις τη δυνατότητα να ελέγχεις 100% το σώμα σου. Και με το να το κάνεις αυτό μετά εστιάζεις πιο πολύ στα πνευματικά, στην πνευματική σου ανέλυξη και απλά νιώθεις καλύτερα, είναι ακραίο. Και θα αρχίσω monk mode τις επόμενες μέρες ακόμα πιο γερά. Αυτή τη στιγμή στο monk mode μου έχω διατροφή, κάθε μέρα το πρωί κάνω κρύο μπάνιο, δουλειά, δεν καπνίζω, δεν πίνω, αυτά. Και θα βάλω και βιβλίο να διαβάζω κάποια στιγμή στην ημέρα. Ελπίζω να αγαπήσετε το καινούργια σειρά. Θα είναι 100% αυθεντική μέρα και τα λάθη που μπορούν να γίνουν απλά θα τα δείχνω. Okay. Αυτά. Σας φιλώ. Τα λέμε αύριο. Ελάτε στο ταξίδι μου για το πώς θα βγάλω το 1 εκατομμύριο, γιατί θα το βγάλω. Κάνε follow και τα λέμε αύριο. Φιλιά πολλά. Τσάου. Είσαι έτοιμος? Ναι. Σου στέλνω σύνδεσμο WhatsApp εκεί. Φιλιά. Λοιπόν, έχω κλέψει την κάμερα του Εμίλιου και τώρα πάω να βρω το Γιάννη για να ανεβάσουμε μερικά raw files και να ετοιμάσουμε κάποια project, γιατί εκεί που μένουμε δεν πιάνουμε καλό ίντερνετ.